Να σας πω, φίλοι μου, κάτι να γελάσετε. Σχόλασα από τη δουλειά και είπα να πάω στο καρτέρι στις φάσεις. Ξέρουμε κάτι πουλιά με την παρέα και τα κυνηγάμε. Λοιπόν, παίρνω την ανηφόρα να φτάσω στο Μοσπάργαρα-Ταμάξι, να φτάσω στο καρτέρι. Εκεί που περπατάω, ξέρω εγώ, μετά που κάνα δεκάλεπτο, βλέπω μακριά μπαίνουν 15 κομμάτια φάσεις. Τις βλέπω μπροστά που πάνε, κατάλαβα σε ποιο καρτέρι πήγανε. Με το που μπαίνω μέσα στο καρτέρι, σιγά σιγά σηκώνεται μία φάσα, φεύγει. Λέω, θα κάτσω μήπως από πίσω, λέω, μπουν και άλλα πουλιά. Εκεί που περπατάω, ακούω από μακριά ένα ρε παιδιά, σηκώνω μία το κεφάλι μου και βλέπω ακριβώς από μπροστά μου, από το πουθενά, έρχεται μία μπεκάτσα και είχε κάτι στο στόμα. Σκουλικάκι τώρα ήτανε. Κάτι κρεμόταν από το στόμα της. Εννοείται ότι δεν του φέκησα, δεν με κάνει κέφι να του φεκίσω μπεκάτσα. Η μπεκάτσα μόνο με σκύλο. Την άφησα, έφυγε, τη χάζεψε το μάτι μου όσο μπόρεσε και λέω από μέσα μου, αν είναι δυνατόν, λέω, με τα πόδια της βλέπουμε και με τους σκύλους μόνο τις ακούμε. Δέστε πώς έχουν γίνει τα πράγματα και μου φάνηκε τόσο αστείο και να λέω, δέστε από μπροστά μου τώρα μια μπεκάτσα πέρασε, λέω, έτσι να άνοιγα το χέρι μου, λέω, την παλάμη θα την έπιανα, λέω, την μπεκάτσα. Τελείως ηρωνία όμως, τελείως. Τέλος πάντων, δεν βαριέσαι. Στο καλό να πάει και καλή τύχη να έχει. Εδώ περιμένουμε τις φάσεις.